συνεργασία των ανθρώπων σε αυτή. Στη διάρκεια της έρευνας ήμασταν χωρισμένοι σε 3 ομάδες: το Δημαρχείο, το Νοσοκομείο και τους εργαζόμενους ανθρώπους. Άγγελε, πες μου για τη δική σου ομάδα. Η δική μου ομάδα ήταν το νοσοκομείο. Αρχικά είπαμε τι ξέρουμε, στη συνέχεια τι θέλουμε να μάθουμε και στο τέλος τι μάθαμε. Κλέαρχε. Βρήκαμε και διαβάσαμε πληροφορίες από το iPad για τους οργανισμούς της κοινωνίας, τους πολίτες, τους νόμους και για τα χαρακτηριστικά που πρέπει να έχουν οι άνθρωποι για να ζήσουν ευτυχισμένοι όλοι μαζί. Πολύ ωραία. Γιώργο. Επίσης, μάθαμε ότι για να ζούμε ευτυχισμένα και μαρμόνοι μέσα σε μια κοινωνία πρέπει να είμαστε ισορροπημένοι, επικοινωνιακές, νοικοί, νεαρχές και με συναίσθηση. Δηλαδή να νοιαζόμαστε ο ένας τον άλλο. Πολύ ωραία. Δέσποινα, αναπτύξαμε κάποιες δεξιότητες. Ναι, αναπτύξαμε τις δεξιότητες της επικοινωνίας, της σκέψης, της κοινωνικότητας, της αυτονομίας των παιδιών της ομάδας. Όλα αυτά τα κάναμε μέσα από ομαδικές και ατομικές δραστηριότητες που κάναμε και μου άρεσαν πολύ.